Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα σας δείξω πώς να επιβιώσετε την πρώτη σας μέρα στο Minecraft. Λοιπόν, δημιουργία νέου κόσμου. Θα βάλουμε ένα όνομα, ό,τι να είναι, επιβίωση, και ξεκινάμε. Θέλει η ωρίτσα. Άντε. Να το. Λοιπόν, μας έβγαλε σε αυτόν τον κόσμο εδώ. Φαίνεται να έχει βουνά. Θα μας χρειαστούν και αυτά. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να βρούμε ξύλο για να φτιάξουμε τον πάγκο εργασίας. Ξύλο τώρα εδώ. Έχει μπόικο δέντρο. Να το. Ωραία. Θα χρειαστούμε ακόμα λίγο για να μπορέσουμε να φτιάξουμε, να φτάσουμε και για τα όπλα δηλαδή. Τι είναι τώρα. Ωραία, αυτά είναι αρκετά. Θα πάμε τώρα σε ένα μέρος όπου και εκεί θα χτίσουμε το σπίτι. Πιστεύω αυτό είναι καλό για αρχή. Ένα μικρό σπίτι. Δεν θα καθαρίσω τώρα. Τι κάνω, λάθος. Θα πάμε εδώ, θα πατήσουμε ε και εδώ είναι το crafting. Φτιάχνουμε πράγματα. Θα πάρουμε όλα αυτά εδώ. Και με αυτό θα φτιάξουμε ένα πάγκο εργασίας. Που είναι αυτός εδώ. Όπου εδώ θα βάλουμε, φτιάξουμε τα όπλα. Θα βάλω εδώ. Το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι να φτιάξω sticks. Και μετά θα πάρω αυτά εδώ, θα τα κάνω έτσι. Θα βάλω τα sticks από κάτω. Θα φτιάχνω μια ξύλινη. Μετά θα πάρω αυτό, θα το βάλω εδώ, όπου θα γίνει ένα ξύλινο τσεκούρι. Να κόβουμε πιο εύκολα το δέντρο αντί με το χέρι. Ωραία. Τώρα θα πάμε να βρούμε πέτρα. Πάμε να βρούμε πέτρα. Όπα, λάθος. Θα κόψουμε αρκετή γιατί θα μας χρειαστεί. Φτάνει τόσο για αρχή. Πάμε πίσω στον πάγκο εργασίας τώρα. Τον βάλαμε νάτος. Θα τον ανοίξουμε και θα βάλουμε τα sticks, όπου αυτό θα φτιάξουμε πιο δυνατή ψήνα. Την ξύλινη και το τσεκούρι θα τα βάλουμε μέσα, διότι και με αυτά θα φτιάξουμε τσεκούρι.
δηλαδή πιο πολύ damage. Αυτό. Λοιπόν, μισό λεπτό, τι με βγάζει κάτι εδώ. Ωραία. Τώρα θα πάμε να κόψουμε και άλλη πέτρα για να χτίσουμε το σπίτι. Επειδή για φαΐ ακόμα δεν θα χρειαστούμε. Όχι, λάθος, αυτό εδώ. Λοιπόν, έχουμε 44. Μπορούμε να φτιάξουμε έτσι ένα μικρό για να μπορούμε να μείνουμε. Φυσικά θα χρειαστούμε κρεβάτι, αλλά θα πρέπει να τρέξουμε για να βρούμε πρόβατα πριν νυχτώσει. Ο πάγκος εργασίας θα τον χαλάσουμε και να τον βάλουμε μέσα στο σπίτι, και με την πέτρα θα φτιάξουμε έτσι ένα μικρό. Δεν γίνεται. Τόσο μας κάνει. Μικρό γιατί για αρχή, και μετά βλέπουμε. Μας στάσει πέτρα, θα μας στάσει, είναι να μας στάσει. Τέλος, θα χρησιμοποιήσουμε και λίγο τέτοιο, δεν πειράζει. Θα σταματήσουμε εδώ. Θα βάλουμε τώρα εδώ τον πάγκο εργασίας και θα φτιάξουμε μια πόρτα. Άτι. Θα βάλουμε αυτά εδώ και θα βάλουμε την πόρτα εδώ πέρα. Βασικά, όχι από εδώ, την βάλουμε από έξω. Μέσα δεν είναι τόσο ωραία. Και να το σπίτι τώρα. Για να κοιμηθούμε, που ακόμα δεν βλέπω να έχει νυχτώσει, θα πάμε να βρούμε πρόβατο για να μπορούμε να κόψουμε, να πάρουμε, θέλουμε 3 γούνες για να μπορέσουμε να φτιάξουμε ένα κρεβάτι. Τώρα που εδώ έχει πρόβατα, να τα, μην χαθούμε για το σπίτι. Είναι και αρκετά τα πρόβατα. Με τροφή ακόμα δεν βλέπω να υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Ένα. Έλα εδώ κι εσύ. Πού να πάρει. 2. Κάζαμε στο κομμάτι. Όχι, νομίζω ήταν γούνα. Και να και το τρίτο. Τώρα θα πάμε να φτιάξουμε ένα κρεβάτι για να μπορούμε να κοιμηθούμε. Δούμε τώρα πώς θα ξανανεύουμε πάνω. Εντάξει. Να το σπίτι μας. Φαίνεται κιόλας. Λοιπόν, θα φτιάξουμε ένα κρεβάτι τώρα. Αυτά εδώ. Να το και το μαλλί. Και να το. Αυτά για αρχή. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Λογικά θα φτιάξω και άλλο βίντεο
όπου λογικά θα κάνουμε key mine. Ευχαριστώ, γεια σας παιδιά.